Δεν υπάρχει τροφή μέσα στην πόλη, ούτε νερό. Δεν πάει άλλο. Αποφασίστηκε να βγούμε από την πόλη και όποιο σωθεί. Κυριακή των Βαΐων είναι η μεγάλη μέρα. Θα γίνει έξοδος. Συνέχισε. Παλικάρια, ελέγξτε τα όπλα σας. Και τα μπαρούτια όλοι. Να προσέχετε και να φροντίζετε ο ένας τον άλλον. Δύσκολα τα πράγματα. Είναι πως μας τα είπα στο Κεράσοβο. Χειρότερα. Τουρκί! Κάποιος έπρεπε να γίνει κακός. Αυτή τη φορά είπα να γίνω εγώ. Αναζητώντας υλικό για την έκθεση, βρήκαμε σε ένα παλαιοπωλείο της Σμύρνης κάτι που μάλλον σας αφορά. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα, αλλήμον. Ένα γράμμα. Η οικογένειά σας είναι από τις πιο σημαντικές που κατάγονται. Ήταν από τις πιο σημαντικές δεσποινείς. Της μιας σας. Τι ακριβώς ζητάτε από μένα, κύριε Σερέφη? Γιαγιά, Τι σχέση έχετε εσείς με την οικογένειά μου? αν βρήκε πραγματικά... Ο κύριος Σερέφης δεν ξέρω τι έχει στο μυαλό του. Γιατί θέλεις τόσο πολύ να μας βοηθήσεις? Τη Σμύρνη αφήστε τη στην άκρη, δεν υπάρχει πια. Your family has a very painful story. It's time to tell Mariana the truth. Δεν ξέρετε τίποτα από κόλαση, κύριε Σερέφη. Νομίζετε ότι ξέρετε. Ανοίγω εγώ. Άρα λέτε ότι κανένας εδώ μέσα δεν έχει κάποιο μυστικό. Μάρθα μου, τι μυστικά να έχουμε, γνωριζόμαστε όλοι μας πάρα πολύ καλά πια. Ωραία, να παίξουμε ένα παιχνίδι τότε. Θα αφήσουμε όλοι τα κινητά μας πάνω στο τραπέζι. Και τι θα γίνει? Θα τα μοιραζόμαστε όλα, όλοι με όλους. Αφού δεν έχουμε μυστικά. Λοιπόν, οκ. Εγώ αυτό το παίζω. Για λέγε. Περίμενε, θα σου εξηγήσω. Ναι, δεν αντέχει κιόλας. Τσεκόλα, αυτός είναι πρώην, εσύ είσαι νυν. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Είσαι τόσο ερωτευμένος με τη μαμά που δεν μπορείς να δεις πόσο σκυλά είναι. Βρήκα προφυλακτικά στη τσάντα της. Λες να το κάνει και η Ροξάνη? Η Ροξάνη είναι 4, αγάπη μου. Εγώ δεν ξέρω αν θα γίνω καλή μητέρα. Τι, το προσπαθείτε? Μπορείς να το πεις και έτσι. Συγχαρητήρια. Υπάρχουν και κάποιοι που πηδούνται σε αυτό το τραπέζι. Έχουν καταστρέψει τις ζωές μας, τις ιδιωτικές μας ζωές και κάθε μέρα γίνεται χειρότερο. Δεν θέλω να το μάθω αν με κερατώνεις. Γιατί δεν είπες τίποτα? Είναι οι φίλοι σου εδώ, θέλω να ξέρουν. Δεν θέλω να καταλήξουμε σαν αυτά τα ζευγάρια που κοροϊδεύουμε. Εσύ παραμορφωμένη από τις πλαστικές και εγώ με κομμωδινή μαλλί. Με το τηλέφωνο! Τι θα πρέπει να μου πεις? Είμαστε φίλοι από παιδεία, να μου πεις ποιος είσαι, ρε φίλε! Πόσο καιρό κρατάει αυτό? Πόσο!